Για 21 χρόνια, μια πόλη αντιστάθηκε. Δεν λύγησε, δεν υποχώρησε. Κάτω από τον ήλιο και τη φωτιά, κράτησε ζωντανή την ελπίδα. Αυτή η πόλη είναι το Ηράκλειο. Ο Χάντακας της αντοχής και της ελευθερίας. Οι Οθωμανοί πολιορκούσαν ασταμάτητα, προσπαθώντας να κατακτήσουν την πόλη. Μα δεν μπορούσαν. Τα ενετικά τείχη του Χάνδακα αντιστέκονταν σε κάθε επίθεση. Ο αρχηγός των Ενετών ήταν ο Φραντσέσκο Μοροζίνη, ο στρατηγός που άφησε το σημάδι του στην πόλη, χτίζοντας την κρίνη των λιονταριών. Στο πλευρό των Ενετών στάθηκαν οι Κρητικοί. Μαζί πολέμησαν τους Οθωμανούς. Για την ελευθερία και για το Χάνδακα. Η πολιορκία του Χάνδακα προκάλεσε τεράστιες απώλειες και στις δύο πλευρές, ενώ οι ενισχύσεις από τη Βενετία είχαν σχεδόν σταματήσει. Το 1668 με 1669 οι Οθωμανοί ενέτειναν τις επιθέσεις με χιλιάδες πυροβολισμούς κανονιών και συνεχή βομβαρδισμό. Ο διοικητής της πόλης, Φραντσέσκο Μοροζίνη, βλέποντας ότι η αντίσταση ήταν πια αδύνατη και για να αποφευθεί η ολοκληρωτική καταστροφή, παρέδωσε το Χάνδακα στους Οθωμανούς στις 6 Σεπτεμβρίου 1669.